Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι. Το 2009 η Δημοκρατική Παράταξη ανέλαβε μια Ελλάδα, όπως όλοι γνωρίζουμε, με μια πολύπλευρη κρίση. Κρίση αρχών, κρίση αξιών, κρίση αξιοπιστίας της πολιτικής και προφανώς κρίση οικονομική. Το μέγεθος της οποίας το διαπιστώσαμε την επόμενη των εκλογών. Οι προσπάθειες από την πρώτη κιόλας μέρα τεράστιες, αφού υπό τη σκιά της ερχόμενης λογοβίας τα πάντα έπρεπε να γίνουν πολύ γρήγορα. Έγιναν λάθη πολλά, παραλήψεις και αστοχίες. Ίσως δεν καταλάβαν πόσο σοβαρή ήταν η κατάσταση οικονομική που παραλάβαμε από την καταστροφική πενταετία της διακυβέρνησης του Κώστα Καραμανλή. Ίσως δεν μας ενημέρωσαν σωστά για τα μεγέθη και τα νούμερα και ίσως κάποιοι από την Ευρώπη προερχόμενοι να μας έβαλαν σχημά και κάποιες τηλεοπωδιές. Είμαστε όμως εδώ. Κοιτάζουμε κατάματα την κοινωνία, αναγνωρίζουμε τα όποια λάθη μας και έχουμε το θάρρος να ζητήσουμε συγγνώμη και να ακούσουμε την όποια κριτική. Οι εκλογές της 6ης Μαΐου έχουν χαρακτηριστεί ως οι πιο χρήσιμες από το 1974. Το απογοητευτικό μοντέλο οργάνωσης της χώρας μας κάτω από το βάρος της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης κατέρευσε, βυθίζοντας τη χώρα σε βαθιά και παραταμένη κρίση. Συνάνθρωποι μας έχασαν τις δουλειές τους, συντάξεις και μισθοί μειώθηκαν, μαγαζιά και επιχειρήσεις κλείσαν. Η οργή, η ανασφάλεια και ο φόβος για το αύριο απασχολούν όλο και περισσότερους συμπατριώτες μας. Οι νεοφιλελεύθερες συντηρητικές ελίτ της Ευρώπης, που ευθύνονται ουσιαστικά για την κρίση αυτή, αδυνατούν να δώσουν λύσεις και αυτό η κρίση πλέον επεκτείνεται και όλος και σε περισσότερες χώρες. Η ευθύνη του πολιτικού προσωπικού της χώρας μας είναι μεγάλη. Το ίδιο και η ευθύνη του Πασόκ. Η παράταξή μας προσέφερε πολλά στην ελληνική κοινωνία, αλλά έκανε και πολλά λάθη στο διάβατο πρόμο. Δεν δίστασε όμως την ώρα που η πατρίδα μας κατέρεε να απομειστεί όλο το βάρος της διάσωσης της Ελλάδας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όταν την ίδια στιγμή το υπόλοιπο πολιτικό δυναμικό σφύριζε διάφορο και ήταν απόν και μόνιμα διαμαρτυρόμενο, το Πασόκ δεν λάκησε, γνωρίζοντας ότι ίσως η απόφαση αυτή θα ήταν καταστροφική ακόμα και για την ύπαρξή του. Η Ευρώπη και η Ελλάδα, που όλοι ξέρουμε, έχει αλλάξει. Με δραματικό και σκληρό τρόπο είναι η αλήθεια. Βιώνουμε όλοι το τέλος των ψευδαισθήσεων, αφού όλα όσα θεωρούσαμε μέχρι τώρα δεδομένα έχουν πλέον ανατραπεί. Δεν μπορεί όμως σήμερα η χώρα να εμφανίζεται σαν να μην έχει ελπίδα, σαν να μην έχει προοπτική. Τα πράγματα δεν είναι τόσο μαύρα όσο κάποιες κείμενα τα παρουσιάζουν. Δεν είναι ρόδινα, αλλά ούτε και τόσο τραγικά, όπως τα παρουσιάζουν οι επαγγελματίες καταστροφολόγοι και τα πολιτικά κόμματα των άκρων. Η Ελλάδα έχει ακόμα τεράστιες αδοχές, αλλά και δυνάμεις. Το έχει αποδείξει άλλωστε στην ιστορία της. Η εκμετάλλευση όμως της δεύτερης και τελευταίας μας ευκαιρίας που έχουμε είναι μονόδρομος. Στις εκλογές της 6ης Μαΐου θα κριθεί η μοίρα και η πορεία της χώρας για τις επόμενες δεκαετίες. Είναι η ώρα της αλήθειας για όλους. Όχι μόνο για το πολιτικό σύστημα, τα πολιτικά κόμματα και τα πολιτικά πρόσωπα, αλλά για το ίδιο το έθνος, για κάθε Ελληνίδα και για κάθε Έλληνα. Αυτό που διακυδεύεται είναι το μέλλον μας, το μέλλον της νέας γενιάς. Γι' αυτόν τον λόγο, ό,τι λέμε πλέον, ό,τι κάνουμε και ό,τι αποφασίσουμε έχει τεράστια βαρύτητα. Η Βουλή, η οποία θα προκύψει από τις εκλογές, θα είναι αυτή η οποία θα κληθεί να διαχειριστεί, εκτός από την κρίση και την εκπόνηση αναπτυξιακού σχεδίου, που θα δώσει ευκαιρίες και θα δημιουργήσει προοπτική για τον τόπο τούτο. Το δίλημμα των εκλογών της 6ης Μαΐου είναι μπροστά μας. Φυγή προς τα εμπρός, με ισχυρή κυβέρνηση προοδευτική μέσα στο ευρώ, ή η ακυβερνησιακή καταστροφή της χώρας. Θα καταφέρουμε τελικά ποτέ να φτιάξουμε κάποια στιγμή την άλλη Ελλάδα, την Ελλάδα του πολιτισμού, την Ελλάδα της συμμετοχής, της δικαιοσύνης, την Ελλάδα της διαφάνειας, της αξιοκρατίας? Θα δημιουργηθούν ποτέ όσοι έβαλαν το δάχτυλο στο μέλι? Ή μήπως θα συνεχίσουν να διαφεντεύουν την χώρα τα οργανωμένα φέουδα? Δεν πρέπει επιτέλους να αλλάξουμε? Θα το επιτρέψουμε? Σε αυτή την προσπάθεια, κλείνοντας, θέλω να παρακαλέσω και να καλέσω ιδιαίτερα τους νέους. Να μην αλλάζουν χώρα για ένα καλύτερο αύριο, αλλά να βγουν μπροστά. Να αλλάξουν τη δικιά τους χώρα. Οι νεότερες γενιές δεν φτάνουν για τη συνολική κατάσταση. Με το να τα βάζουν μόνο το πολιτικό σύστημα που μας έφερε εδώ χωρίς να καταθέτουν το δικό τους, τη δικιά τους πρόταση, χωρίς να συμμετέχουν σε κοινωνικές εκδηλώσεις και δράσεις, σε οργανώσεις και σε εκλογές, δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Να ξέρουν ότι η πρότασή τους δεν θα γραφτεί, αλλά ούτε και θα διαβαστεί στη σημερινή λευκή σελίδα που θα είναι το αύριο της χώρας μας, δηλαδή το αύριο της δικής της Ελλάδας. Έχω σήμερα την τιμή να παρουσιάσω το ψηφοδέλτιο της Ελπίδας για μια αυτοδύναμη Ελλάδα, του Πασόκ και τα Ιόνια νησιά, κατά αλφαβητική σειρά, και είναι η Γερέκο Αγγελική, ο Σταύρος ο Καριώνης, ο Καρύδης ο Γιώργος, ο Λευτέρης ο Κουλούρης και ο Μπούκας ο Χρυσόστομος.